Χαίρετε κυρίες και κύριοι, εδώ είμαστε και σήμερα. Καλή εβδομάδα. Δευτέρα, όπως και κάθε Δευτέρα, θα αναλύσουμε την αγωνιστική δράση του Σαββατοκύριακου και όχι μόνο. Σήμερα έχω τη χαρά να έχω στο στούντιο τον Γιάννη Ελευθεριάδη, παίκτη του Βυζαντίου Κοκκινοχώματος. Καλησπέρα. Καλησπέρα Κώστα, ευχαριστούμε για την πρόσκλησή σου. Να είσαι καλά, εγώ ευχαριστώ που ήρθατε. Και τον Αλέξη Βλάχο, παίκτη του Άρη Προποτάμου. Καλησπέρα. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση, έχουμε καλές εκπομπές. Να είσαι καλά. Λοιπόν, θα αναλύσουμε μαζί το τι έγινε το Σαββατοκύριακο, θα πούμε για την ΓΑΜ Εθνική, για τις ομάδες που αγωνίζεστε και ό,τι προκύψει. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε ως συνήθως με τις κάρτες μας. Πρώτα απ' όλα, τα αποτελέσματα. Λοιπόν, έχουμε και λέμε Βατανιακός Ζάκυνθος 2-1, Απόλλων Τύρναβος 1-1, Αναγέννηση Γιαννιτσών Καβάλα 1-0, Αιγινειακός Δόξα Δράμας 3-0, Πιερικός Εθνικός Γαζόρου 1-1, Αναγέννηση Καρδίτσας Κέρκυρα 1-0 και Ηρακλής Νίκη Βόλου 1-2. Πάμε να δούμε τώρα την κάρτα με την βαθμολογία. Πρώτη είναι η Κέρκυρα με 44 βαθμούς. Δείχνει να έχει πάρει ένα ξεκάθαρο προβάδισμα έναντι της δεύτερης Νίκης Βόλου, η οποία ακολουθεί με 38 βαθμούς. Ακολουθεί η Ηρακλής με 36, Αιγινειακός με 34, Αναγέννηση Καρδίτσας με 33, Απόλλων 1926 με 29. Εθνικός Γαζόρου με 28, Τύρναβος 26, Ζάκυνθος 25. Στη 10η θέση είναι η Δόξα Δράμας με 18 βαθμούς, στην 11η ο Πιερικός με 17. Ακολουθεί η Καβάλα με 16 βαθμούς, η Αναγέννηση Γιαννιτσών με 12 και ο Βατανιακός στην τελευταία θέση και αυτός με 12 βαθμούς. Λοιπόν, η επόμενη αγωνιστική, Πιερικός Αναγέννηση Καρδίτσας, Κέρκυρα Απόλλων 1926, Εθνικός Γαζόρο Αναγέννηση Γιαννιτσών, Τύρναβος Αιγινειακός, Καβάλα Βατανιακός, Δόξα Δράμας Ηρακλής και Ζάκυνθος Νίκη Βόλου. Λοιπόν, πριν πάμε να δούμε τι έγινε στα Γιαννιτσά, θα ήθελα έτσι ένα σχόλιο, παιδιά, σχετικά με τον ΑΟΚ. Είναι σε μια δύσκολη κατάσταση το καραβάκι, όλα ξεκίνησαν στραβά. Βασικά, όχι. Από την αρχή του πρωταθλήματος είδαμε ότι η ομάδα ξεκίνησε με όνειρα, με αισιοδοξία. Έγινε το πρώτο μάτς με τον Ηρακλή, πήραμε το τρίποντο, αλλά στη συνέχεια ακολούθησε μια κάμψη. Πρώτα το σχόλιο σου. Νομίζω, Κώστα, οφείλεται αυτό στην κακή διοικητική κατάσταση που υπάρχει και ότι οι ποδοσφαιριστές νιώθουν ένα βέβαιο μέλλον. Η Καβάλα φτιάχτηκε με πολλά προβλήματα στην αρχή της σεζόν, αλλάξανε πόσοι προπονητές. Τώρα το θέμα είναι ότι το μάτς που παίζεται με το Βατανιακό είναι ένα μάτς ζωής και θανάτου. Αν το κερδίσουν, υπάρχουν ελπίδες. Τώρα ο κόσμος πρέπει να έρθει κοντά στην ομάδα και να μην έχει τόση απόσταση λόγω προβλημάτων, λόγω μη εμπιστοσύνης σε όλους αυτούς που τη διοικούν. Από εκεί πέρα τα παιδιά πρέπει να κάνουν ένα κουράγιο για να βγούμε γρήγορα σαν πόλη, γιατί όλοι, εντάξει, όλοι υποστηρίζουμε την Καβάλα, να βγούμε γρήγορα από αυτά τα προβλήματα και από εκεί και πέρα το καλοκαίρι είναι κοντά και βλέπουμε. Αυτό που γίνεται στα διοικητικά, αυτό το μπέρδεμα, αναστατώνει, επηρεάζει και την ψυχολογία των παικτών. Πιστεύω, εντάξει, σαν ποδοσφαιριστής εισαγωγικά, ναι, σου μιλάω ότι επηρεάζει, γιατί δεν νιώθουν σιγουριά, δεν νιώθουν ασφάλεια. Είναι κάποια παιδιά που έχουν προβλήματα και με τα σπίτια τους, είναι δύσκολα τα πράγματα. Εντάξει, και έχει ως αποτέλεσμα, πιστεύω, την κακή αγωνιστική κατάσταση όλο αυτό. Αλέξη. Όπως γνωρίζεις, Κώστα, με συνδέει σχέση πολλών ετών με αυτήν την ομάδα. 3 χρόνια, 4, αν δεν κάνω λάθος. 3 χρόνια και μισό χρόνο στην Δέλτα Εθνική. Μου είναι πραγματικά πολύ στενάχωρο, έχοντας ζήσει τόσο όμορφες και δύσκολες στιγμές, να βλέπω να βασανίζει αυτή η ομάδα σε αυτή την κατηγορία. Ευελπιστώ πως με μια προσπάθεια συνολική η ομάδα γρήγορα θα επιστρέψει στην κατηγορία που ανήκει, την Εθνική, αλλά σίγουρα δεν θέλει μονομένα, θέλει συνολική προσπάθεια και ο κόσμος να αγκαλιάσει την προσπάθεια αυτών των παικτών και τον αγώνα που κάνουν, γιατί είναι ένας αγώνας μέχρι και σήμερα. Τι είναι αυτό που θα αλλάξει την ψυχολογία, το ηθικό των παικτών στο χρονικό διάστημα που απομένει, πιστεύεις? Δεν είναι. Αυτή τη στιγμή η ψυχολογία των παικτών θα αλλάξει μόνο με νίκες. Και γι' αυτό να πούμε ότι την Παρασκευή είναι ένα κρίσιμο παιχνίδι με το Βατανιακό, ζωή στη θανάτου, όπως είπες προηγουμένως. Πραγματικά πιστεύω, για μένα σε αυτό το παιχνίδι σημαντικό ρόλο θα παίξει ο κόσμος. Γιατί ένας ποδοσφαιριστής όταν αγωνίζεται υπό δύσκολες συνθήκες θέλει τον κόσμο κοντά του, ώστε να τους δώσουν ένα κίνητρο. Να δείξουν, ας πούμε, ότι ο κόσμος είναι κοντά τους. Και στηρίζει. Και πιστεύω ότι θα πάει καλά. Ελπίζω να πάει καλά αυτό το παιχνίδι. Όπως και γι' αυτόν τον λόγο, χθες τέθηκε δωρεάν λεωφορείο για τα Γιαννιτσά. Ναι. Όποιος μπόρεσε πήγε και έδειξε από την πλευρά του ότι στηρίζει την προσπάθεια πολύ και τους καλή παίκτες. κίνηση αυτή. Πολύ καλή κίνηση, Κώστα. Ωραία. Πάμε να δούμε τώρα τι έγινε χθες και επιστρέφουμε.
Εδώ είμαστε κυρίες και κύριοι, ένα σπορ. Κοντά μας ο Γιάννης Ελευθεριάδης, παίκτης του Βυζαντίου Κοκκινοχώματος, και ο Αλέξης Βλάχος, παίκτης του Άρη Ακροποτάμου. Λοιπόν, να πάμε λίγο τώρα στην γάμα κατηγορία. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε με τον Άρη Ακροποτάμου. Λοιπόν, στην πέμπτη θέση της βαθμολογίας βρίσκεται. Στην τρίτη, με συγχωρείς, με 32 βαθμούς. Πες μας, δώσ' μας έτσι μια εικόνα για το τι επικρατεί στην ομάδα, στην κατηγορία. Πώς είναι τα πράγματα? Πραγματικά βλέπουμε μια κατηγορία πάρα πολύ ανταγωνιστική. Ομάδες με ιστορία στην ΑΒ Εθνική, όπως είναι ο Πανσεραϊκός και ο Αγροτικός. Ο Ακροπόταμος είναι μια ομάδα είναι ομάδα με όλη τη σημασία της λέξης. Από τη διοίκηση, ειδικότερα ο πρόεδρος δεν αφήνει εκκρεμότητες είτε σε αυτό αφορά οικονομικό είτε ηθικό κομμάτι. Υπάρχει ένας προπονητής ικανός, ήρεμος και το έχει αποδείξει και στις προηγούμενες σεζόν. Το σημαντικότερο είναι ότι μπορεί να βοηθήσει η ψυχολογία των παιχτών, διότι ήταν χρόνια επαγγελματίας, ποδοσφαιριστής. Και από εκεί και πέρα πιστεύω ότι υπάρχει ένα υλικό που κατά τη γνώμη μου θα το ζήλευε οποιαδήποτε ομάδα. Ο κόσμος είναι κοντά στην ομάδα, τη στηρίζει. Γιατί αν και τοπικό, με συγχωρείς, εκ παραδρομής, αν και γάμα εθνική, πηγαίνει κόσμος γενικά σε γήπεδα, παρακολουθεί παιχνίδια. Εδώ πώς είναι τα πράγματα? Ο κόσμος του Ακροποτάμου πιστεύω ότι ζει καθημερινά για την ομάδα. Κομμάτι της ζωής του δηλαδή. Κομμάτι, πραγματικά. Δηλαδή είναι μια ομάδα ενός μικρού χωριού που πιστεύω ότι αποτελεί πρότυπο για ομάδες μεγάλων πόλεων. Ωραία. Τώρα είναι στην τρίτη θέση, αν δεν κάνω λάθος, έτσι. Στόχος? Στόχος, εξ αρχής στόχος ήταν η παραμονή, όπως είναι και τώρα. Παραμονή. Δεν έχει κρυφθεί ακόμα τίποτα. Πιστεύουμε ότι το συντομότερο δυνατόν η ομάδα θα ξεφύγει ακόμα περισσότερο. Ήδη είναι 11 βαθμούς από την ζώνη και τα πράγματα θα είναι πιο εύκολα. Αυτό που ακούγεται ότι για να παραμείνει κάποιος στην κατηγορία, διότι είναι μια δύσκολη κατηγορία, πρέπει να κάνει πρωταθλητισμό, να ακολουθεί πορεία πρωταθλητισμού, ισχύει? Σαφώς. Όταν έχεις ομάδες τόσο ανταγωνιστικές, ο Αγροτικός Αστέρας, ο Ορφέας, το Κοκκινόχωμα, Πανσεραϊκός, Κιλκυσιακός, Σουφλή, πας να κάνεις πρωταθλητισμό για να σωθείς. Ωραία. Τώρα να πάμε λίγο στο Βυζάντιο. Το Βυζάντιο, αυτή τη στιγμή κάναμε 2 σερί νίκες. Η τελευταία με το Διγενή στο Λάκωμα ήταν. Ναι, ένα πολύ καλό διπλό για την ομάδα, το οποίο πρέπει να συνεχιστεί και την Κυριακή με ένα καλό αποτέλεσμα. Η ομάδα είναι στην 5η θέση. Εντάξει, είχε ένα πολύ καλό ξεκίνημα. Βρέθηκε στην κορυφή του πίνακα. Εντάξει, μετά υπήρχαν κάποια άτυχα αποτελέσματα. Στο ποδόσφαιρο υπάρχουν όλα αυτά. Εντάξει. Το θέμα είναι τώρα να σωθεί η ομάδα γρήγορα. Γιατί πραγματικά βρίσκομαι 2 μήνες εκεί πέρα σε αυτή την ομάδα και έχω δει πάρα πολύ ωραία πράγματα. Ένα χωριό γύρω από την ομάδα. Όλη η διοίκηση να αγαπάει αυτό που κάνει, να είναι δίπλα στους ποδοσφαιριστές, να τρέχουν για όλα, για τα πάντα, να μην μας έχει λείψει τίποτα. Να σωθούμε γρήγορα ώστε να μπορέσουν και τα νέα παιδιά, γιατί έχουμε παιδιά με πολύ ταλέντο, όπως ο Μινάς Οπτινόπουλος, ο Μάνος Τσίλογλου, ο Κώστας Μπατάκογλου, είναι παιδιά με πολύ ταλέντο, να μπορέσουν να ξεδιπλωθούν και να φύγουν σε κάποια υψηλότερη κατηγορία, γιατί τα αξίζουν. Και να κάνουν το κάτι παραπάνω στην καριέρα τους, να αποτελέσει η ομάδα τους. Γιατί τώρα, λόγω ηλικίας, λόγω ότι υπάρχει το άγχος πάνω τους και δεν μπορούν να βγάλουν όσα μπορούν, αλλά με την γρήγορη σωτηρία της ομάδας θα έρθουν και όλα αυτά. Και τα καλά αποτελέσματα και τα μεγάλα σκορ και όλα. Μάλιστα. Αλέξη, το θεωρείς κάπως υποτιμημένο την τρίτη εθνική? Ας πούμε, από άποψη εγκαταστάσεων, γηπεδικών χώρων, γενικά αναφέρομαι, όχι συγκεκριμένα στην ομάδα σου. Σίγουρα θα υπάρχουν και ομάδες που δεν είναι του ίδιου ελληνικούς, όπως είναι ο Πανσεραϊκός Αγροτικός με εγκαταστάσεις οργανωμένες. Αυτό υπάρχει σε όλες τις κατηγορίες. Εγώ αυτό που βλέπω φέτος είναι ότι η κατηγορία είναι πάρα πολύ ανταγωνιστική. Πρέπει να δίνεις σε κάθε μάτς το 100% των δυνατοτήτων. Γιατί βλέπουμε πόσες εκπλήξεις έχουν γίνει από ομάδες που βρίσκονται χαμηλά στη βαθμολογία. Δεν υπάρχουν μεγάλες διαφορές μεταξύ των ομάδων. Και αυτό πραγματικά δείχνει το πόσο δυνατή είναι αυτή η κατηγορία φέτος. Και πιστεύω ότι κάθε χρόνο θα γίνεται όλο και καλύτερη. Προσωπικός στόχος?
Προσωπικός μου στόχος είναι κάθε Κυριακή να δίνω τον καλύτερο με αυτό, διότι ένας ποδοσφαιριστής πετυχαίνει μέσα από την ομαδικότητα. Δεν μπορεί Όταν να πηγαίνει καταφέρει καλά η κάτι μόνος του. ομάδα, Δεν μπορεί να καταφέρει κάτι μόνος του και όλα βγαίνουν μέσα από το σύλλογο στην ουσία. σίγουρα έτσι. Γιάννη. Κοίταξε να δεις, εντάξει, φέτος είναι ένα καινούριο πρωτάθλημα για όλους. Είναι πολύ ανταγωνιστικό το επίπεδο. Έχει ομάδες, όπως είπαμε, με ιστορία και με φόντο, ας πούμε, τον επόμενο χρόνο που θα γίνουν 4 όμιλοι, όλοι θέλουν να σωθούν. Γιατί θα είναι πιο ωραίο πρωτάθλημα, θα το παρακολουθεί πιο πολλοί κόσμος. Είναι κάτι ωραίο. Τώρα, προσωπικός μου στόχος, εντάξει, για μένα είναι σε κάθε ομάδα που πηγαίνω να αποδεικνύω το τι αξίζω και τι μπορώ να δώσω. Δεν έχω, δηλαδή, κάποιες βλέψεις για να πάω πιο ψηλά δεν υπάρχουν. Αλλά είμαστε και εδώ που είμαστε, δεν υπάρχει θέμα. Καλό αυτό, γιατί δείχνεις ότι προσπαθείς για το παραπάνω στην ομάδα που Όχι, είσαι. με ενδιαφέρει πάνω απ' όλα η ομάδα, δεν έχω προσωπικούς στόχους δηλαδή. Ωραία, τι θεωρείς ότι πρέπει να γίνει για να βελτιωθεί, να πάει ένα βήμα παραπέρα η κατηγορία? Είναι δύσκολο τώρα. Η κατηγορία αυτή χρειάζεται χρήματα, τα οποία, όπως βλέπουμε στην Ελλάδα με αυτή την κατάσταση που υπάρχει, δεν υπάρχουν. Το μόνο που θα μπορέσει να γίνει είναι αυτό που γίνεται ακριβώς τώρα, που η αναδιάρθρωση αυτή που κάποιες ομάδες που δεν μπορούν να ακολουθήσουν σταματάνε, φεύγουν και μένουν αυτές που Και έτσι θέλουν. ξεκαθαρίζουν κάπως τα πράγματα. Ναι, θέλουν να είναι σε αυτή την κατηγορία. Θέλουν. Αυτός είναι ο στόχος της αναδιάρθρωσης. Γι' αυτό να ξεχωρίσουν οι Ποιες καλές. ομάδες μπορούν να συνεχίσουν και ποιες δεν έχουν την οικονομική δυνατότητα. Σωστά. Οπότε καλώς έγινε, πιστεύετε. Ναι, σίγουρα. Πολύ καλός, πολύ καλός. Ωραία. Να βάλουμε μια άνω τελεία τώρα και να δούμε τι έγινε στα μάτσα του Σαββάτου στη Super League. Είμαστε έτοιμοι να δούμε το βίντεο? Ωραία, έτοιμοι είμαστε. Πάμε να το δούμε και επιστρέφουμε.